Σήμερα τα φώτα και ο αγιασμός, η χαρά μεγάλη και ο φωτισμός. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλωσορίσατε στην εορταστική μας εκπομπή αφιερωμένη στα Θεοφάνεια. Το θερμό σας χειροκρότημα για τη Σχολή Χορού Βασιλιτζά, τον πολιτιστικό όμιλο Βασιλιτζά, που θα μας συντροφεύει καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής μας. Έγραψε ένα τσατιστό, γιατί σήμερα θα έχουμε πολλά τσατιστά στην εκπομπή μας. Θα υπηρετήσουμε την παράδοση ήθη και έθιμα των Θεοφανίων ή αλλιώς φώτων, όπως λέμε και στα κυπριακά. Θα το πω και με κρίνετε πολλά αυστηρά, εντάξει. Λοιπόν, καλησπέρα και τα φώτα και την πουλουστρίνα πρώτα. Να σας πω πως ευαυτίστην ο Χριστός με μια λυμπίστην. Λοιπόν, σας άρεσε να το τσατιστό μου? Όπως καταλαβαίνετε, σήμερα θα έχουμε τσατιστά, κυπριακούς χορούς, ήθη και έθιμα των Θεοφανίων. Θα έχουμε τον πολιτιστικό όμιλο Βασιλιτζάς. Γι' αυτό πάμε να τους απολαύσουμε στα κάλαντα τα κυπριακά των Θεοφανίων και τη Ζιβανία. Μηνύματα χαρούμενα
ήπιαν και τη ζιβανία τους. Ελπίζω να μην μεθύσετε πολλά. Έχουμε συνέχεια. Πολιτιστικός Όμιλος Βασιλιτζάς, το θερμό σας χειροκρότημα για τους χορευτές μας. Θεοφάνεια σήμερα, ξεχάσαμε να ευχηθούμε σε όλους όσοι γιορτάζουν. Ο Θεοφάνης, η Θεοφανία, ο Φώτης. Έχουμε κανέναν εδώ που γιορτάζει να το ευχηθούμε? Κανένα? Μάλιστα. Και έχουμε πολλούς Φώτιες στην Κύπρο γενικότερα. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε έτσι την εκπομπή μας με 4 ανθρώπους οι οποίοι υπηρετούν την παράδοση, την αγαπούν. Και είναι άνθρωποι οι οποίοι ξέρουν κάτι παραπάνω για την παράδοση. Αρχικά θα απευθυνθώ σε έναν κύριο, τον οποίο ξέρω πάρα πολύ καλά. Έγραψα του και έναν τσατιστό. Πίσω να μην είναι πολύ αυστηρός. Καλώς τον καλωσόρισε και τον παππούν τον Λάτσι, που ξέρει τόσα τσατιστά για μόνο ένα νησάτσι. Ένα αγγέλι που τους ουρανούς στη γη κατεβήκαν, μα δώκα σου τες ομορκές κι εν τες ελείπηθη, οι καντζέντες ελείπηθηκαν. Νομίζω να πάω να δω κανένα φίλι στον παππού μου που ήρθε σήμερα εδώ μαζί μας. Ευχαριστώ σου άντρη μου. Ευχαριστώ σου άντρη μου για τούτα ούλα που πες. Κι αύριο έλα στις τετές να σε ταΐσει κούπες. Μα η σημερινή μέρα, κύριε Λάτσι, οι παππούες διούν πουλουστρίνες. Καλημέρα και τα φώτα και την πουλουστρίνα πρώτα, είναι έτσι? Εν ούλου του κόσμου τα μωρά θέλουν συμπουλουστρέναν. Μα ο πατάτας μου έφυγε και πιένει στα ξένα και πιένει στα ξένα. Να πούμε και για τους άλλους κυρίους που έχουμε εδώ δίπλα μας. Λοιπόν, ο κύριος Αντώνης Λαζάρου. Κύριε Αντώνη μου, καλώς ορίσατε στη σημερινή μας εκπομπή. Θέλουμε τις ευχές σας για τον καινούριο χρόνο, τις ευχές σας για τον κόσμο που μας παρακολουθεί. Και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε με τον Πολιτιστικό Όμιλο Βασιλιτζάς σήμερα και μας ανεβάσατε με τους χορούς σας και τα τραγούδια σας. Εμείς ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχόμαστε σε όλον τον κυπριακό λαό, Ελληνοκύπριους, Τουρκοκύπριους, Αρμένιες, Μαρονίτες, Λατίνους, σε όλον τον κόσμο να είναι μια χρονιά ειρηνική. Πρώτα, να είναι μια χρονιά που θα φέρει περισσότερη ευημερία στο λαό μας. Ελπίζουμε την πολυπόθητη λύση. Την πολυπόθητη λύση, να μειωθεί η ανεργία και τόσα άλλα προβλήματα που έχει ο τόπος μας. Ευχόμαστε να λυθούν όσο το δυνατόν καλύτερα. Μάλιστα, σας ευχαριστούμε πολύ. Ο κύριος Νίκος Κυριάκου, ο αδερφός του κύριου Λάτσι. Και εγώ σας χαιρετώ με τη σειρά μου και εύχομαι να περάσουμε όλοι καλά και να σας πω και έναν τραγούδι τσατιστό, αν επιτρέπετε. Βεβαίως κύριε Νίκος, ακούμε. Εν Χριστούγεννα πρωτοχρονιά εφιασύν και πάση. Εφιασύν και πάση. Έγκυρταν τα φώτα κύβρα μας να φέξει ούλη πλάση. Να φέξει ούλη πλάση. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλουμε και 2 λόγια από τον κύριο Ανδρέα Μουσκάλη. Τις ευχές σας. Θέλω να ευχηθώ σε όλων των κυπριακών λαών χρόνια πολλά. Ελευθερία στον τόπο μας, αλλά κυρίως γαλήνη, η οποία τόσο του έλειψε τα τελευταία 10 χρόνια. Σήμερα συνοδεύουμε εδώ στο στούντιο του ΡΙΚ το καλύτερο χορευτικό και μουσικό συγκρότημα άντρη της Κύπρου. Το ποιοτικότερο που ονομάζεται Βασιλιτζά και τιμά τον τόπο μας έχουν μεράκι και αγαπούν την παράδοση. Τον εαυτόν τους και διατηρούν τα ήθη και τα έθιμα του λαού μας, τα οποία θεωρώ ότι είναι οι ρίζες μας. Έτσι. Και δεν αρέσουν μόνο σε όριμους ανθρώπους, αλλά και σε νέους ανθρώπους, και σας συγχαίρω γιατί και εσείς ως Ίδρυμα προωθάτε και τον λαϊκό μας πολιτισμό, αλλά και τη Βασιλιτζάν, η οποία είναι ένα
διεθνές, μπορώ να πω, συγκρότημα μεγάλων δυνατοτήτων και μας τιμά και στο εξωτερικό. Και μας τιμά και εμάς σήμερα που τους έχουμε εδώ στην εκπομπή μας. Και λοιπόν, είμαστε τυχεροί. Είμαστε πολύ τυχεροί. Σας ευχαριστούμε όλους που βρίσκεστε σήμερα στην εκπομπή μας. Πάμε να συνεχίσουμε με τραγούδι «Είπα σου χτενής του Λίο». Το
Στην υγεία σας λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο Κυριάκος μας από πόσο χρονών ασχολείσαι με το χορό? 5. Ο αγαπημένος σου Κυπριακός χορός ποιος είναι? Η τατσά. Η τατσά. Από πόσο χρόνο χορεύεις την τατσά? Από 6. 6 χρονών. Μπράβο λοιπόν. Συγχαρητήρια Κυριάκο μου. Να συνεχίσεις έτσι. Θεοφάνεια σήμερα και δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε στα ήθη και τα έθιμα της ημέρας αυτής. Να πούμε ότι σαν σήμερα η παράδοση θέλει τον ιερέα του χωριού να πηγαίνει από σπίτι σε σπίτι και να καλαντίζει, να ραντίζει όπως λέμε στα κυπριακά, τα σπίτια για να φύγει το κακό. Συγκεκριμένα να φύγουν οι καλικάντζαροι, που οι καλικάντζαροι κατέβαιναν τις μέρες των Χριστουγέννων και φόβιζαν τον κόσμο. Στις μέρες μας νομίζω οι καλικάντζαροι συνέχεια κοντά μας. Θέλουμε οι ιερείς να καλαντίζουν συνέχεια. Θέλω να τσατιστώ με τον κύριο Λάτσι για τους καλικάντζαρους. Να παίξει το βιολί. Βεβαίως, βιολί. Τσατσιστά. Όπα. Έλα, χοπ. Ήρθαν οι καλικάντζαροι στο δώμα εξεβήκαν. Στο δώμα εξέβηκαν. Να ξέρω τι άνα και εξαφανιστήκα και εξαφανιστήκα. Ούλοι θέλουν τον παπά να πά να καλαντήσει. Να πάνε να Εγώ την άντρη καρτερό να έρθει να με φίλει, η Ζήνα τι να με φίλει. Θερμό χειροκρότημα. Νομίζω, παππού το φιλί σου έπιασε στην αρχή της εκπομπής. Είσαι και εξουρισμένος σήμερα. Χρωστώ σου άλλο ένα φιλί. Δέχεσαι? Αύριο. Αύριο. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε με τους μουσικούς μας. Ακολουθεί η βρύση των Πεγιώτισσων. Η βρύση των Πεγιώτισσων με το χέρι
Τρεις ελιές μέσα στο πιατό, έκαμε με άνω κάτω, έκαμε με άνω κάτω. Τρεις ελιές μέσα στο πιατό, έκαμε με άνω κάτω. Τι το δίτη στο κλεφτάτο, τι το δίτη στο κλεφτάτο, έκαμε με άνω κάτω. Τρεις ελιές μακόλοι πατές, εκαμίλησεν τα πατές, εκαμίλησεν τα πατές. Τρεις ελιές μακόλοι πατές, εκαμίλησεν τα πατές. Και θα βλέπω ποιότες στρατές, και θα βλέπω ποιότες στρατές, εκαμίλησεν τα πατές. Να μου να δείχνεις γούφα σου, κομπή του φως θα νιώσω. Βρεις κατσίνη να να μου να δείχνεις γούφα σου, πατήχα το ποτό σου. Να μου τσεκάρει το μέρος σου, να φύγει το πόλεμο σου. Να μου να δείχνεις γούφα σου, παπούτσι το σερκό σου. Να έρθεις, στην κύριο σου. Ανάθεμα τη μάνα σου, που σε έμαθε να φαίνεις. Να παίζεις με το πέταλο, έξω να βγαίνεις. Αμά πεθάνω τάψε με στη Μεσοπόλιτσα σου και να φανιστείς αγρικό την κοινωνία σου. Αμά πεθάνω τάψε με στη Μεσοπόλιτσα σου και να φανιστείς αγρικό την κοινωνία σου. Τεμποτσίδες ανοιχτέ και κάτσετε τριγύρω, να κόψουμε ζυμαρικά στη γη αντάντροβινού. Πιάστε ζυμάρι πάνω σας και τρίλε και πανερί, να κόψουμε για να πάρουν δυο πατρούτα σκερί. Φέρτε τους δύο τρίφτες σας, να κόψουμε τα λουμιά, να βάλουμε τεπόλιτα πάνω στα μακαρούνια. Στο ζουμί των ορνηθών ψηνούν τα μακαρούνια και το ζωή τους έγλυκη μοιάζει σαν τα λοκούμια. Ανοίξαν μας την όρεξη μας οι χορευτές με τα μακαρούνια τσίνταλο στα κόφκουν. Δεν έχουμε μακαρούνια πάντως εδώ να φάμε, αλλά έχουμε υπέροχα έτσι παραδοσιακά φαγητά. Έχουμε σιρομέρινα από ό,τι είδα, έχουμε τσαμαρέλα, λουκάνικα, σισούκους. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Μιχάλη Καμβή, σωστά το είπα, Καμβής. Ο κύριος Μιχάλης Καμβής,
ο οποίος είναι από το Κέντρο Προβολής και Προώθησης Παραδοσιακών Προϊόντων. Κύριε Μιχάλη μου, θέλουμε 2 λόγια από εσάς, αλλά έχω και έναν παράπονο. Αφήνεις να σου το πω? Βεβαίως. Ξέρω τι αν μας έφερες. Ένα λοκουμάν να φάμε σήμερα, ανήμεραν των φώτων. Έφερες μας όμως αρκετά έτσι, νομίζω είσαστε όλοι ευχαριστημένοι, ναι? Παραδοσιακά προϊόντα. Ευχαριστούμε τον Ρίκ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε. Ευχόμαστε το 2016 να είναι για όλον τον κόσμο και για τον κυπριακό λαό υγεία, χαρά και ευτυχία. Εμείς σαν Κέντρο Προβολής υποστηρίζουμε, προωθούμε και προβάλλουμε τα παραδοσιακά προϊόντα της Κύπρου μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάντως εγώ είμαι μερακλίνα, αρέσκουν μου ούλα, νυφκαλός καρτών. Και η τσαμαρέλα και το χειρομέρι, τα πάντα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω η κυρία που κάθεται δίπλα σας έχει ετοιμάσει κάτι για μας και δεν θα της χαλάσω το χατήρι, κάτι δύστιχα είδα. Θα μας τα πείτε, το όνομα σας? Λυγία. Η κυρία Λυγία. Ακούμε το τσατιστό σας. Δώστε μου το μικρόφωνο και εγώ να τραγουδήσω. Και εγώ να τραγουδήσω. Και που μας εκάλεσα να τους ευχαριστήσω. Να τους ευχαριστήσω. Κάλεσα μα και ήρθαμε δάμε να συναχτούμε. Δάμε να συναχτούμε. Τα ήθη και τα έθιμα να ξαναθυμηθούμε. Να ξαναθυμηθούμε. Νεπίαν τα Χριστούγεννα ήρτασιν και τα φώτα. Ήρτασιν και τα φώτα. Και εμείς διασκεδαζούμεν όλοι στο ρικτό ένα. Όλοι στο ρικτό ένα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ κυρία Λιδία μου. Το θερμό σας χειροκρότημα για την κυρία Λιδία. Έμεινε η φράση έτσι για τα ξεροτίανα. Τιτσίν λουκάνικον, κομμάτι ξεροτίανο, να φάσιν και να φίουσιν. Πάμε στους καρκυλαμάες μας. Σχολή Χορού Βασιλιτσά.
βασιλικάς, μα απόψε που θωρείτε. Μα απόψε που θωρείτε. Εν 3 ώρες να σας το δάμε. Θα τους βαρεθείτε. Χορεύκουν τόσο γλύωρα που κάμνουν τες φιγουρές. Που κάνουν τις φιγουρές. Θωρείς του τσελαλιζευτής ενώ πως τες αγγουρές, ενώ πως τες αγγουρές. Και τούτοι που χορέψασιν ενώ πως τες ασγούρες. Ενώ πως τες αγγουρές. Και βγάλαν τους τώρα που μέσα στες αμπούστες. Και τούτοι που χορέψασιν μασχάλα κι αυτό να τους. Μασχάλα κι αυτό να τους. Να ζήσουν να γεράσουν μετά της εγκόνα τους, μετά της εγκόνα τους.
Άσπρο μωρέ κι άσπρο 30 φύλλο κρατώ. Άσπρο 30 φύλλο κρατώ και πάω να το βάψω. Άσπρο 30 φύλλο κρατώ και πάω να το βάψω. Τζαντό μωρέ τζαντό, πετύχω στην πογιάν. Τζαντό μωρέ τζαντό, πετύχω στην πογιάν. Τζαντό πετύχω στην πογιάν, πολλές καρδιές θα κάψω. Τζαντό πετύχω στην πογιάν, πολλές καρδιές θα κάψω. Μωρέ θα κάψω την αγάπη μου. Μωρέ θα κάψω την αγάπη μου. Θα κάψω την αγάπη μου μέσα στα φιλοκαρδιά. Θα κάψω την αγάπη μου μέσα στα φιλοκαρδιά. Θα μωρέ θα κάψω νιούς, θα κάψω νιές. Θα μωρέ θα κάψω
η Νίκη Κωνσταντίνου και η Μαρία Κερτεπενέ, δύσκολο το επίθετο σου. Το χειροκρότημά σας, σας ευχαριστούμε που μας κρατούν συντροφιά απόψε εδώ μαζί. Στο βιολί, δύο γυναίκες στο βιολί, η κυρία Ιρήνα Κούπλερ, σωστά το είπα, σωστά το είπα, και η Λουκία Λαζάρου, το πιο θερμό σας χειροκρότημα. Στο λαούτο ο Τάκης Κωνσταντίνου και στο ακορτεόν ο Λοΐζος Μίκαλος. Έλα να σου πω, είπαμε να σε αστιέψω ότι το Μίκαλος φτιάχνει που το Μίκαλος. Μα μια χαρά όμορφος είναι ο άνθρωπος. Μικρόφωνο. Πληροφορήσω ότι το Μίκαλος φτιάχνει που το Μίο Κάλλος στα Ιταλικά η ομορφιά. Α, μάλιστα, έτσι. Θέλω να σου πω ποιος μου είπε να σε πειράξω, αλλά τον τζαμέ, κάθεται. Α, ξέρεις. Λοιπόν, θέλω να πάω έτσι κοντά στους κυρίους εκεί στο τραπέζι μου και θέλω να μου διηγηθείτε ιστορίες που θυμάστε από τα φώτα. Πώς τα περνούσατε τα φώτα των παλιών καιρών και ποια έθιμα διατηρείτε μέχρι σήμερα. Ποιος θα μας πει? Να πω ένα τσατιστό για τα φώτα. Να μας πεις για τα φώτα. Παίξε το βιολί. Πάμε βιολί. Δεν ξέρω τι αναλαλώ που κάμνασιν τα φώτα. Που κάμνασιν τα φώτα. Πριν τα τελειώσει η μάνα μου έφτιανα και τρώα. Ατα έφτιανα και τρώα τα. Ήρθαν οι κακακάντζαροι και βγήκαν πας στο δώμα. Και βγήκαν πας στο δώμα. Να φαντα ξέρω τι άνα και να έχω στο στόχο. Ο μάν και να έχω στο στόχο μα. Καλά βλέπω χειροκρότημα και μη φύγετε, τελειώνετε. Λοιπόν, μπράβο. Κύριε Ανδρέα Μουσκάλη, θέλουμε να μας πείτε εσείς η ιστορία που θυμάστε που τα φώτα. Όταν ήσασταν μικρός, τρώετε ξεροτίανα την ημέρα των φώτων? Ναι, πρέπει να πω ότι τρώαμε ξεροτίανα και η μάνα μου επέτασε πάνω που είναι η παράγκα, διότι και βουράν να τα φτάσει. Ζήσαμε μέσα στην παράγκα και ήταν χαμηλή και έπιανα τα. Α, μάλιστα, στέκεσαι που πίσω. Υπήρχαν. Καλικάντζαρους είδες, κύριε? Όχι, φαντάζομαι. Φαντάζεσαι. Όπως μου τους έλεγαν οι παλαιότεροι, αλλά δεν είδα. Για να είμαι ειλικρινής, δεν είδα. Δεν είδες. Να πω έτσι στη μικρούλα εδώ να μας πει αν ξέρει τι είναι καλικάντζαρη. Δεν ξέρεις τι είναι. Θέλω να μου πείτε αν ξέρετε άλλες λέξεις με τις οποίες χαρακτήριζαν τους καλικάντζαρους. Σκαλαπούνταροι, άλλοι. Πλανητάροι, σωστά. Άρα τους καλικάντζαρους ονομάζαμε τους σκαλαπούνταρους και πλανητάριους. Στη γη έχουμε πολλούς καλικάντζαρους, πλανητάριους, σκαλαπούνταρους, όπως θέλετε πέτε τους, πάντως εδάμε και φεύγουν. Ούτε με ξεροτίανα, ούτε με τίποτε. Πάμε να συνεχίσουμε με τραγούδι. Μια νύχτα καλακάντζαρους ήρθαν μες στην αυλή μου και όλη νύχτα στο Ρώμαν εθώρουν τους καρσί μου. Πάμε!
παράληψή μας να μην αναφερθούμε και στην ταμπουτσά μας, τον κύριο Σουλτάν Ραματά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι εδώ μαζί μας. Λοιπόν, ακούσαμε το περτίκι μου μητσόστομο, αλλά επίκαιρα τούντες μέρες είναι τα μπελοπούγια. Θέλω να τσατιστώ για τα μπελοπούγια. Τα μπελοπούλια φίλοι μου για μένα είναι ξένα. Για μένα είναι ξένα. Τζάι στον εμπαράνομα και απαγορευμένα και απαγορευμένα. Έτσι. Ακούσαμε για τα μπελοπούλια. Θέλω να μας πει ο κύριος από το Φαρμακά. Είναι τα φεστιβάλ είχετε χτες στο Φαρμακά φημισμένο? Στο Φαρμακά γίνεται το φεστιβάλ παραδοσιακών εδεσμάτων. Μάλιστα. Και γίνεται την τελευταία Κυριακή του Οκτωβρίου, είναι ο δεύτερος χρόνος. Με μεγάλη επιτυχία έρχονται γύρω στις 4 με 5.000 κόσμου. Και στην προκειμένη περίπτωση, μια και μιλούμε για τα φώτα, κάνουμε έναν παραδοσιακό φαγητό, το οποίο είναι για τις 5 του Γενάρη, για τη μεγάλη νηστεία. Τη λέγουν ελιάδα και γίνεται με φασόλια ξηρά, Μάλιστα. με φρέσκα λούβα, καπάρι, το κουμπί του καπαρκού. Του τα ούλα μέσα ένα πράγμα? Βεβαίως. Μάλιστα. Με ξύδι, Ναι. με ελαιόλαδο, κούνες του αμυγδάλου και του καρυδιού. Ανοίξε μας την όρεξη Και μας. αυτό το πράγμα, όσοι θέλετε να έρθετε του χρόνου στο Φαρμακά, κάποιοι εδώ ήρθαν συν, περνούν πολλά ωραία, να δείτε αυτό το παραδοσιακό έδεσμα του φαγητού που σας είπα τώρα. Να επαναλάβουμε το όνομα του. Ελιάδα. Ελιάδα, αλλά ελιάδα είναι και φέρε μας να φάμε. Λάλη μας είναι να μπούσει μέσα. Έτσι, κυρία Ειρήνη μου, φτιάχνεις την ελιάδα? Φτιάχνει και ξεροτιάνα? Ναι. Πες μας έτσι λίγο τη συνταγή για τα ξεροτιάνα πριν να κλείσουμε την εκπομπή μας. Τι θα σου πω. Πώς θα φτιάχνουμε τα ξεροτιάνα? Εφημίζουμε για την νοικοκυροσύνη μου και για τις μαγειρικές μου ικανότητες. Πες μας κύριε Ειρήνη μου. Λίγο αλεύρι. Ναι, το μικρόφωνο να σ' ακούμε. Αλεύρι, ελάδι που θέλουμε να το στιγανίσουμε, το σιρόπι Μάλιστα. και μαγιά. Θέλει μας το ορκάνο λόκο μας? Εξαρτάται. Μπορεί να βάλεις πατάτα μέσα, ό,τι νομίζεις, όπως μπορείς. Εντάξει, του χρόνου δεσμεύομαι να σας φέρω ξεροτίανα από τα σέρκα μου. Λοιπόν. Κάπως έτσι θα κλείσουμε για την απόψινή μας εορταστική εκπομπή για τα Θεοφάνεια. Να πούμε ξανά χρόνια πολλά σε όσους γιορτάζουν, να χαίρεστε το όνομά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους μουσικούς μας, τις τραγουδίστριές μας, τον πολιτιστικό Όμιλο Βασιλιτζά που μας κράτησε συντροφιά καθ' όλη τη διάρκεια της εκπομπής, τον κύριο Ανδρέα Λάτσι, τον κύριο Νίκο Κυριάκου που ήταν μαζί μας και όλους τους φιλοξενούμενους μας που παρευρέθηκαν σήμερα εδώ στο κρατικό κανάλι. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Πάμε να κλείσουμε με υπέροχα τραγούδια.